Καλησπέρα κύριε Παπαδάκη. Καλησπέρα, να είστε καλά. Ακούσαμε σήμερα τον κύριο Κουτσούμπα να καταγγέλει επί της ουσίας όσους εμπλέκουν το ΚΚΕ σε σενάρια συγκυβέρνησης. Και με δεδομένο ότι το κόμμα σας ήταν και παραμένει υπέρ της απλής αναλογικής, αναρωτιέται κανείς, επανέρχεται η ίδια κριτική, πως ένας πολιτικός φορέας που είναι υπέρ της απλής αναλογικής δεν μπαίνει ποτέ και για κανένα λόγο σε καμία συζήτηση όταν στηρίζει ένα σύστημα που επιβάλλει τις συνεργασίες μεταξύ των κομμάτων. Κοιτάξτε, το θέμα είναι καταρχήν ούτε αυτή η λεγόμενη αυτή αναλογική δεν είναι η πρόταση του ΚΚΕ. Πρόκειται για ένα αναλογικότερο σύστημα προσαρμοσμένο στις εκλογικές επιδιώξεις του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό είναι ο εκλογικός νόμος που έχουμε σήμερα και προσαρμοσμένο σε εκείνα τα μέτρα της αστικής τάξης, σε εκείνα τα μέτρα των επιδιώξεων της αστικής τάξης εκείνη την περίοδο. Πρώτο ζήτημα αυτό. Δεύτερον, νομίζουμε ότι ο Πρωθυπουργός τελώς ανυπόστατα ενέπλεξε το ΚΚΕ στα κόμματα που μπορούν να συνεργαστούν. Πιο συγκεκριμένα, να θυμηθούμε και την πρόσφατη δήλωση του κ. Λουσόπουλου που είπε ότι είναι ΚΚΕ, όλα τα υπόλοιπα κόμματα μπορούν με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο αναδιάδες, ανατριάδες να συνεργαστούν. Όλοι μπορούν να πάνε με όλους. Γιατί κυβερνήσεις συνεργασίες και μελιγκόνοι συγκροτούνται ανάμεσα σε κόμματα που έχουν κοινά προγράμματα, κοινή στρατηγική, κοινή αντίληψη και εδώ Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ έχουν περάσει μνημόνια, σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση και τον ΝΑΤΟ. Μόλις χθες ψηφίσανε την ένταξη της Φιλανδίας και της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Ταυτόχρονα τα νούμερα μιλάνε από μόνα τους. Όταν το 50% του νομοσχεδίου του Νέα Δημοκρατία έχει ψηφίσει και ο ΣΥΡΙΖΑ, όταν το ΠΑΣΟΚ κοινάλ το 75% των νομοσχεδίων της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας τα έχει ψηφίσει, τώρα η συζήτηση είναι για μια κοκορομαχία στα δεύτερα. Γιατί τα κρίσιμα, τα κύρια, τα στρατηγικά συμφωνούν. Μαζί δεν ψηφίζανε όλα αυτά τα κόμματα τον ειδικό φόρο κατανάλωσης της ενέργειας και στα κάψιμα πριν από λίγο καιρό. Και έχουν την ευθύνη που στηρίζουν και μάλιστα ακόμα και σε αυτή την κατάσταση που έχει διαμορφωθεί σήμερα με τις τεράστιες ευθύνες της πράσινης στρατηγικής απελευθέρωσης ενέργειας που την υπηρετήσαν όλοι και η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ παλιότερα και του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας για να φτάσουμε σε αυτά τα αποτελέσματα που έχουμε σήμερα. Άρα λοιπόν σήμερα το ΚΚΕ δεν δείχνει καμία ανοχή σε οποιαδήποτε αστική κυβέρνηση που φέρουν μόνο συμφορές στο λαό. Ο λαός πραγματικά μπορεί να κερδίσει για να αποστάσει κόντρα σε τέτοιες κυβερνήσεις, ανοίγοντας ένα δρόμο αποφασιστικό για ριζικές αλλαγές προς όφελος του λαού, με το μαζικό του αγώνα, με τη συμπόραξη με το ΚΚΕ. Μόνο αν γίνει πρωταγωνιστής ο ίδιος ο λαός, μόνο αν μην περιμένοντας από τα πάνω λύσεις που έχουν ήδη χρεοκοπήσει. Και κοιτάξτε κύριε Μελιγκόνη, είμαστε στο 2022. Κανένας δεν μπορεί να υποδηθεί την άσπηλη αμόλυτη αθώα περιστερά που πρώτη φορά θα κυβερνήσει. Και τους έχουμε δει όλους, τα έχουμε δοκιμάσει όλα και από αυτή τη σκοπιά σήμερα είναι ανάγκη να βαδίσουμε έναν δρόμο που δεν έχει περπατήσει ακόμα ο λαός μας. Ένα δρόμο οργάνωσης της πάλης του με στήριγμα το ΚΚΕ, όχι μόνο για ένα για το σήμερα, αλλά για προοπτική συνολικότερα. Κύριε Παπαδάκη, πώς αξιολογείτε αυτές τις διαρροές που βλέπετε ότι το κυβερνών κόμμα προσπαθεί με έναν τρόπο να τις αξιοποιήσει περί δήθεν, ή αφήνω το δήθεν στην άκρη, περί ρωσικού δακτύλου που προσπάθησε και προσπαθεί να επηρεάσει τα πολιτικά πράγματα στη χώρα. Οι συζητήσεις φτάνουν ακόμη και σε ακραία σενάρια σχετικά με το εάν μπορούν να διεξαχθούν με αξιόπιστο τρόπο οι εκλογές. Τα βλέπετε, τα διαβάζετε. Κοιτάξτε να δείτε, καταρχήν αυτά τα ζητήματα δεν είναι πρώτη φορά που ακούγονται. Καταρχήν εδώ έχουμε μια πάλι περιοριστικών κέντρων
Έχουμε τις αστικές τάξεις κάθε χώρας που διεκδικούν και αυτές μερίδιο στη διανομή της βίας που ληστεύεται ο λαός με όλους τους τρόπους. Και από αυτή τη σκοπιά η ανταγωνισμή αυτή και ανάμεσα στις ΗΠΑ, τη Ρωσία και την Κίνα, αν θέλετε, και την πρωτοκαθεδρία, είπα Κίνα, αυτή την περίοδο στο υπεραλληλικό σύστημα, περιέχουν και, και κεφάλαια που ρίχνονται και με δράση μονοπωλίων και ταυτόχρονα μια σειρά τέτοιες μεθόδους που είναι μέσα στο κάδρο των δραστηριοτήτων αυτών των περιοριστικών κέντρων και για επηρεασμό κομμάτων και για δράση ελέγχου μέσων μαζικής ενημέρωσης, είτε από τους ιδιοκτήτες ομίλων που ήδη κατέχουν τα μισθά σε όλο τον καπιταλιστικό κόσμο, και αυτό η αντίστοιχη ενημέρωση έχει τα αντίστοιχα αποτελέσματα, αλλά βεβαίως και τη δράση των εμπεριαλιστικών ομίλων και για την επιρροή στο ζήτημα της ενημέρωσης, πολύ περισσότερο σε συνθήκες υπεριαλιστικού πολέμου και σύγκρουσης ανάμεσα σε ληστές, ανάμεσα στο ευρωανασιακό μπλοκ, στο ευρωνατοϊκό και στο ευρασιατικό. Μάλιστα. Από αυτή τη σκοπιά οι λαοί δεν έχουν να κερδίσουν κάτι ανάμεσα σε αυτόν τον πόλεμο συμφερόντων. Χρειάζεται να οργανώσουν αποτελώς τη δικιά τους πάλι πριν να είναι αργά, πριν να γίνουν μπαλάκι ανάμεσα στα υπεραλληλικά κέντρα και στις αστικές τάξεις που έχουν τα δικά τους συμφέροντα και έχουν δεδομένο ότι θέλουν να σπάσουν το λαό και στην ενέργεια και στα εργασιακά και στους μισθούς και παντού. Κύριε Παπαδάκη, σας ευχαριστώ θερμά για τη συζήτηση. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλό βράδυ.